μας κατηγορούν για το λεφτά υπάρχουν, μας κατηγορούν για όλα αυτά. Αλλά αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση στην προσπάθειά της να αγοράσει χρόνο, προσπαθώντας να δώσει κάτι στους πολίτες που υποφέρουν από την ακρίβεια, καταφεύγει σε κάποιες άλλες πρακτικές, αλλάζει όνομα σε πλατφόρμες, πάει από το e-καταναλωτή στο πόσο κάνει, αδιαφορώντας ουσιαστικά αν ο πολίτης μπορεί να αγοράσει τα βασικά είδη διατροφής, κύριε Φεύγα. Ουσιαστικά λοιπόν τι κάνετε, ρίχνει στάχη στα μάτια των πολιτών, προσπαθεί να τους πείσει ότι κάτι κάνει για την ακρίβεια, αλλά στην ουσία δεν κάνει τίποτα. Αναφορικά τώρα με τα οικονομικά στοιχεία, τα οποία αναφέρατε, και φυσικά να κάνω και ένα σχόλιο αναφορικά με την Eurostat και αυτό το οποίο ανακοίνωσε. Αν κάποιος ακούσει την κυβέρνηση θα θεωρήσει ότι είμαστε μια χώρα του Βορρά. Αλλά η Eurostat ανακοίνωσε ότι εμείς και η Βουλγαρία είμαστε οι χώρες με οι δύο χαμηλότερες χώρες σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακριβώς στην τελευταία θέση. 2,7 πληθωρισμός τον Φεβρουάριο, περίπου 4% τον Μάρτη, 5,5% τον Απρίλιο. 5,2 περίπου τον Μάιο, και αυτό γιατί μειώθηκαν λίγο οι τιμές στην ενέργεια. Αναφορικά λοιπόν σε αυτό που είπε και ο κ. Φεύγας προηγουμένως, έχω να πω όσον αφορά το θέμα των αυξήσεων των μισθών και των συντάξεων, τι να κάνουν οι πολίτες στις αυξήσεις στους μισθούς και στις συντάξεις, όταν ο πληθωρισμός είναι πολύ μεγαλύτερος. Όταν οι τιμές στα τρόφιμα έχουν αυξηθεί στην Ελλάδα 6,5 περίπου τα 100%. Ποσοστό το οποίο είναι πολύ μεγαλύτερο δυστυχώς από το ποσοστό το αντίστοιχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η κυβέρνηση λοιπόν στο κομμάτι της ακρίβειας δυστυχώς δεν έχει καν τίποτα απολύτως να πει. Θέλει παντού μια οικονομία η οποία είναι καρτελοποιημένη, γι' αυτό το λόγο δεν μας ακούει όταν εμείς ως Πασόκ μιλάμε για το ότι θα πρέπει να μειωθεί ο ΦΠΑ στα βασικά είδη διατροφής. Δεν λαμβάνει κανένα απολύτως μέτρο για την μείωση του κόστους παραγωγής των αγροτικών προϊόντων, ώστε να πέσει η τιμή τους και αυτό να φανεί στο ράφι.